Ο Λιμπερόπουλος άφησε την μπάλα στον Ήβιτς. Εκείνος έδωσε στον Κατσουράνη, ο οποίος ερχόταν με δύναμη από πίσω. Στο σουτ που πραγματοποίησε, ωστόσο, η μπάλα έφυγε out. Στο 24 ο Ζαχαρόπουλος δέχτηκε την μπάλα και έπιασε διαγώνιο σουτ, στέλνοντας την μπάλα εκτός εστίας. Ο Βλάνταν Ήβιτς ήταν εκείνος που με ατομική προσπάθεια, ξεκινώντας από τη μεσαία γραμμή, απείλησε τον Ατρόμητο, αλλά ο Μιχαηλίδης μπλόκαρε την μπάλα στο σουτ του Σέρβου. Με σουτ προσπάθησε να παραβιάσει τα αντίπαλα καρέ και ο Ζούλιος Σέζαρ, με τον Μιχαηλίδη να είναι σταθερός. Η ΑΕΚ πήρε προβάδισμα στη συνάντηση στο 31 από το κόρνερ του Σέζαρ και την κεφαλιά του Νίκου Λιμπερόπουλου. Αυτό ήταν το ένατο γκολ του επιθετικού στο πρωτάθλημα. 5 λεπτά πριν το φινάλε του πρώτου μέρους, ο Σοάρες βρήκε τον Ήβιτς, ο οποίος έφτασε στο ύψος της περιοχής και σούταρε, με τον Μιχαηλίδη να μπλοκάρει. Στο 42 ο Ζούλιος Σέζαρ εκτέλεσε το φάουλ, ο Τσιρίλο πήρε την κεφαλιά, αλλά η μπάλα έφυγε εκτός εστίας. Στο 44 και πάλι ο Σέζαρ ήταν δημιουργός, ο Ήβιτς κέρδισε την κεφαλιά από τον Μιχαηλίδη και ο Χάλαρης απομάκρυνε. Στην εκπνοή του ημιχρόνου, από το φάουλ του Καραδίμου, η μπάλα έφτασε στον Κορακάκη από τον Παπά. Εκείνος πραγματοποίησε το γυριστό σουτ και ο Γεωργιάς με το χέρι πάνω στη γραμμή έδιωξε την μπάλα. Ο διαιτητής Νικολαέδης υπέδειξε την παράβαση αποβάλλοντας τον παίκτη της ΑΕΚ και ο Ζαχαρόπουλος έφερε την αναμέτρηση στα ίσια. Στο 48 ο Σέζαρ με ατομική ενέργεια προσπάθησε να πλασάρει εκτός περιοχής, η μπάλα κόντραρε και έφυγε κόρνερ. Από τον Βραζιλιάνο ξεκίνησε μια ακόμη επιθετική πρωτοβουλία της Ένωσης. Ο Σέζαρ έδωσε στο Λιμπερόπουλο. Εκείνος με κάθε την παλιά έβγαλε στον Λάκη και ο τελευταίος δεν μπόρεσε να νικήσει τον Μιχαηλίδη στο τέτα-τέτ στο 65ο λεπτό. Η λύση για την ΑΕΚ ήρθε στο 89. Ο Ήβιτς μεταβίβασε στο Λιμπερόπουλο, εκείνος έβγαλε νέα κάθε την παλιά στον Όλεγκ Βενγλίνσκι και ο Ουκρανός γιόρτασε την επιστροφή του στην ενδεκάδα με το νικητήριο γκολ της ομάδας του.